Θα γράψει τώρα. Ναι, ξεκινάς, πηγαίνεις και τη φέρνεις γύρω. Μιλάμε κανονικά. Δεν τρέχει τίποτα. Εκεί τρέχει πιο κοντά τα κοντέρια να δεις. Έτσι, μετά πήγαινε πίσω, τράβατε και από πίσω. Έτσι, πίσω. Πάνω. Να φαίνεται ξέρεις στο βίντεο όλο, Εδώ. Πήγαινε τώρα, γάζωσε την γύρισε τη. Εδώ, προχώρα, έτσι. Σταμάτα εδώ. Ανέβα τώρα, κάνε αυτό που είπαμε. Λίγο πιο πάνω, έτσι, θα φαίνεται πιτσίρικα, λίγο πιο πίσω. Πήγαινε να πάρει τα κοντέρια. Για δώσω. Δώσε με μία. Περίμενε, μην πας. Μας άρει πολύ και στο ρόλο γειτονιά. Μπράβο και τα πιτσιρικά. Έλα στο πίσω με τραβάει και την καλή. Θα γίνει πάνω στο βίντεο, τέλος. Μούτρο, Εντάξει λες. Σιγά, πήγαινε. Μου κρεμάζεις την αγαμάς. Όχι ρε μαλάκα, τρεπάω σιγά. Και τράβατε έτσι, από όλα τα πιτσιρικά τώρα. Λίγο πιο πίσω αυτό τη μηχανή και πιτσιρικά. Το πάνω από τα πιτσιρικά, δεν ξέρω πώς βγαίνουν.